Το έμφραγμα χτυπά όλο ένα και πιο νέους ανθρώπους, ενώ ασπίδα προστασίας αποτελεί η μεσογειακή διατροφή και η άσκηση. Η αλλαγή τρόπου διατροφής και η αλλαγή τρόπου ζωής να γίνει όσο το δυνατόν νωρίτερα. Η μικρή ηλικία πρέπει να ξεκινήσουμε να αλλάζουμε τη διατροφή μας. Η μέση ηλικία του εφράγματος τα τελευταία χρόνια έχει κατέβει κατά 10 χρόνια. Την πιστοποίηση του Αμερικανικού Καρδιολογικού Ινστιτούτου κατέκτησε μεγάλη ελληνική εταιρεία τροφίμων. Μια ελληνική εταιρεία, έπειτα από έρευνες πολλών ετών, αντικατέστησε το ζωικό ελίπος με αγνό παρθένο κριτικό ελαιόλαδο. Ανατροπή τώρα προκάλεσε στα μέχρι σήμερα διατροφικά δεδομένα. Η εταιρεία Creta Farm κερδίζει στη μάχη για την υγιεινή διατροφή την πιστοποίηση του Αμερικανικού Καρδιολογικού Ινστιτούτου. Θα ήταν ενδεχομένως εκτροπή να μην πούμε ότι και εμείς συμφωνούμε με αυτούς.